Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Το οποίο λέγεται οι 4 δες, λοιπόν μετά αυτό συζητήσουμε δουλειά. Λοιπόν, σε αυτό το κανάλι θα κάνουμε Q&A, vlogs, challenge, gaming βίντεο, τα οποία θα το κάνουν τα αγόρια. Ναι, στα σπίτια μας. Στα σπίτια μας, λοιπόν. Επίσης θα ανεβάσουμε στο κανάλι μας και ένα άλλο βίντεο το οποίο θα είναι με challenge με παγωτό. Πώς θα να μιλήσει λίγο αυτός. Η ευγενική σας, η καλοσύνη σας θέλει να μιλήσω. Μην αχάρη, φίλε μου. Λοιπόν, καταρχήν, να πούμε τα ονόματα που είναι στα μέλη. Είναι ο Λαλιώβη, ο Χάρης, εγώ είμαι ο Γιάννης. Παίρνει άλλο ένα και ο θέλω. Αντώνης. Άλλο ένα θέλω. Η Καλλιόπη. Χάρη, σε παρακαλώ, τώρα είναι η τηλεόραση. Λοιπόν, στο μπάσκετ. Έλα, πέτε. Λάθος γράμμα. Πες. Λοιπόν, εγώ είμαι το αστέρι του καναλιού. Ναι, μην τον ακούτε χωρίς. Άρη. Όχι, πισώ. Μισό. Όλοι. Θα μας πει Καλλιόπη. Η Καλλιόπη είναι. Like, subscribe. Μην δείχνεις όσο να αρχίσει. Πάμε. Κάντε μας like στο Instagram, Στο Facebook. και στην περιγραφή, στο description όπως το ξέρετε εσείς, θα βρείτε κανάλι το YouTube το δικό μου, θα βρείτε τα link για το Instagram και για το Facebook page, του Χάρη το Instagram, του Αντώνη το Instagram, το δικό μου Facebook και Instagram. Ναι. Θέλουμε πολλά comment ώστε να μπορέσουμε για να ξέρουμε τι θα είναι τα επόμενα βίντεο. Μην κάνεις zoom, δεν μ' αρέσει. Τέλος πάντων.